Κύριε Βακρατσά, πριν σας αναλύσω διεξοδικά το πρόβλημα που υπάρχει με τον καταρροϊκό πυρετό, θα πρέπει να σας πω ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα, κυρίως λόγω των κλιματολογικών συνθηκών, υπάρχει μια έξαρση του φαινομένου αυτού. Ο καταρροϊκός πυρετός είναι ένα λοιμώδη νόσημα, το οποίο μεταφέρεται από κοπάδια σε κοπάδια με τα κουνούπια. Οι κλιματολογικές συνθήκες της περίοδου που περνάμε, με τη ζέστη και με την υγρασία, είναι πολύ ευνοϊκές για την εξάπλωση της ασθένειας αυτής. Το ζήτημα είναι ότι τα προβλήματα που ανάκυψαν σε διάφορες περιοχές της Κασπιδιάς του Βουίου και σε μέρος της περιοχής των Γρεβενών θα πρέπει να καταπολεμηθούν σύντομα, έγκυρα, ώστε να μην πάρει το φαινόμενο έξαρση και έχουμε γενικότερα προβλήματα στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και κατ' επέκταση σε γειτονικές περιφέρειες όπως είναι της Υπήρου και της Θεσσαλίας. Είναι ένα νόσημα το οποίο, αν δεν το προσέξουμε, θα μεταδοθεί πολύ έγκυρα. Το ζήτημα είναι ότι κατατέθηκε το Περιφερειακό Συμβούλιο χθες, διότι υπάρχει η ανάγκη να πάρουμε γρήγορα δραστικά μέτρα για την καταπολέμηση της ασθένειας αυτής. Θα πρέπει να είμαστε κοντά στους αγρότες της Δυτικής Μακεδονίας. Ξέρουμε ότι υπάρχει ένα ζήτημα όσον αφορά την αποζημίωση και τη διευκόλυνση των κτηνοτρόφων. Μέχρι τώρα έχει γίνει άμεση κινητοποίηση των υπηρεσιών της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, όπου έχει γίνει η καταγραφή και είναι εύκολο και γρήγορα αποτυπώνεται η κατάσταση υφιστάμενη που υπάρχει. Αυτό που λείπει τώρα είναι η πολιτική βούληση για την αντικατάσταση του ζωικού κεφαλαίου, ώστε να απομακρυνθούν κοπάδια, δηλαδή κοπάδια να καταστραφούν, να αποτεφρωθούν, ώστε να περιορίσουμε την ασθένεια αυτή. Εμείς ως Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας έχουμε χρέος την περίοδο αυτή να βοηθήσουμε όσο μπορούμε με διάφορους οικονομικούς τρόπους τους κτηνοτρόφους, αλλά το βάρος πέφτει στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, που θα πρέπει να πάρει άμεσα απόφαση για τον τρόπο αποζημιώσεως των κτηνοτρόφων, ώστε να γίνει η απομάκρυνση των μολυσμένων κοπαδιών. Δεν ξέρω αν το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων έχει αντιληφθεί την κρισιμότητα της κατάστασης. Αυτό έρχεται σήμερα και συνοδεύεται με το δελτίο τύπου το που εκδόθηκε από την Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής της Περιφερειακής Ενότητας των Γρεβενών, όπου ουσιαστικά απαγορεύει τη μετακίνηση των κοπαδιών στους θερινούς βοσκοτόπους, κυρίως από τα ορεινά χωριά της Πίνδου, Αετιά, Φιλπαίος, Πριόνια, Καλόχη, να μην τα αναλύσω, γνωρίζετε την περιοχή, προς τη χειμερινή διαβίωση, χωρίς τη γραπτή άδεια της κτηνιατρικής υπηρεσίας. Δηλαδή η κτηνιατρική υπηρεσία έχει παρέμβει σωστά και ορθά, διότι θα πρέπει να ελεγχθεί η μετακίνηση των κοπαδιών προς τις περιοχές όπου θα περάσουν το χειμώνα. Αντιληφθείτε τι θα γίνει σε περίπτωση που δεν πάρουμε δραστικά και έγκαιρα τα μέτρα της καταπολέμησης ασθένειας και αναγκαστούν οι κτηνοτρόφοι να αφήσουν τα κοπάδια τους στα ορεινά χωριά των Γρεβενών. Οι κτηνοτρόφοι αυτοί δεν έχουν κάνει καμία προετοιμασία για την χειμερινή διαβίωση, θα καταστραφούν κοπάδια, θα καταστροφεί ζωικό κεφάλαιο και θα πρέπει να πούμε επίσης ότι τα μολυσμένα ζώα έχουν πρόβλημα και αναπαραγωγής αργότερα. Συνεπώς θα πρέπει άμεσα τόσο η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας να πάρει μέτρα ή να συμβάλλει στην αντιμετώπιση της ασθένειας αυτής, πέρα από την, όπως είπαμε, την παρέμβασή της, την ορθή παρέμβαση μέσω των υπηρεσιών, αλλά και το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων θα πρέπει να αποφασίσει τον τρόπο που θα ενεργήσει, κυρίως με την αποζημίωση του ζωικού κεφαλαίου.